Καλησπέρα παιδιά, Apple White εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Skywars στον MC Central Server. Ναι, και δεν έχουμε κάποιον για παρέα, παίζουμε μόνοι μας. Και sorry άμα ακούτε υπερβολικά τη μουσική, αλλά εντάξει, πιστεύω θα τη χαμηλώσω λίγο στο edit, άμα μπορέσω. Ωραία, όπα, lag spike. Ωραία, όπα, πάω να φάω golden apple. Πριν πέταξα Enderpearl και έπεσα μόνος μου. Lag spikes. Νομίζω ότι έπεσα. Εντάξει. Εγώ θα σου κάνω αυτό για να μην έρθεις. Και να μην μου πάρεις το loot. Άντε γεια. Και πάλι δεν θα σου δώσει τίποτα. Δεν είσαι άχρηστος. Τα πετάω όλα. Ωραία. Πιλέ. Καλά, εγώ πάω μόνος με εδώ γιόλο. Πάλι lag spike. Εντάξει. Περιμένετε. F3 και A. Ωραία. Ωραία. Ναι, και από ό,τι καταλάβατε ξανά άλλαξα σκηνή όπως στο προηγούμενο Skywars βίντεο. Μ' αρέσει πιο πολύ αυτό. Είναι ο Superman. Είναι ένας εκεί. Οπ. Έλα εδώ. Ωραία. Πάλι καλά. Diamond leggings. Πείτε τα όλα. Δεν έχουμε κάποιο bow. Λοιπόν, οι φίλοι του έχουν πάει από... Έχουν πάει από εδώ. Λοιπόν, λέω να πάμε Enderpearl εκεί. Πάμε. Νομίζω πως κάποιον είδα εδώ πέρα. Να τους εκεί πέρα είναι. Νομίζω πως με είδε. Τέλος πάντων. Ναι. Έλα. Ωραία, τον πήρα. Έχει και Enderpearls. Όχι, πέταξα το bow. Τα πέτατα. Όχι, 3 Enderpearls. Έλα, ωραία. Ξαναφάμε ένα golden apple. Όπα! Κοιτάξτε. Έλα. Yay, νικήσαμε! Με την πρώτη το record. Βασικά όχι με το πρώτο win. Τέλος πάντων. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, comment, favorite, share και ό,τι θέλετε. Άμα φυσικά σας άρεσε το βίντεο. Και αυτά από μένα. Γεια σας!